Γεια σας φίλες και φίλοι της Cooler Master. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο unboxing εδώ πέρα στο κανάλι μας στο YouTube και σήμερα θα δούμε ένα ολοκένουργιο gaming πληκτρολόγιο, το Cooler Master Suppressor. Είναι ένα καινούριο οικονομικό gaming πληκτρολόγιο με πολύ designaτη εμφάνιση, προγραμματιζόμενα πλήκτρα και πολλές όμορφες δυνατότητες, χωρίς όμως να χρειάζεται να ξοδέψετε πάρα πολλά χρήματα. Εδώ πέρα βλέπουμε την πρόσωψη του κουτιού, το οποίο είναι σχετικά μεγάλο και δεν έχει τίποτα άλλο μπροστά παρά μόνο μια φωτογραφία του πληκτρολογίου, το σήμα της Cooler Master και φυσικά το λογότυπο της σειράς Suppressor, όπως λέγεται. Είναι μαύρο το πληκτρολόγιο. Εδώ στο πλάι βλέπουμε πάλι μια κοντινή άποψη του πληκτρολογίου, έτσι, και πηγαίνοντας λιγάκι στο πίσω μέρος θα δούμε κάποια από τα χαρακτηριστικά του. Μας λέει εδώ πέρα λοιπόν ότι έχουμε έναν επεξεργαστή 32 bit στα 72 MHz, ο οποίος ουσιαστικά χρησιμοποιείται για την εκτέλεση των μικροεντολών, πλήρως φωτιζόμενο backlight σε όλα τα πλήκτρα, δυνατότητα προγραμματισμού με 5 προφίλ και συνολικά μέχρι 75 μικροεντολές και φυσικά multimedia πλήκτρα και έτσι διάφορα shortcuts για τέτοιες δυνατότητες. Πάμε να ανοίξουμε το κουτί και να ρίξουμε μια πρώτη ματιά στο ολοκένουργιο gaming πληκτρολόγιο, το οποίο χρησιμοποιεί μεμβράνη και δεν είναι μηχανικό, γι' αυτό άλλωστε είναι και οικονομικό. Ανοίγουμε λοιπόν τώρα το πληκτρολόγιο. Ωραία. Και εδώ κάτω βρίσκεται το πληκτρολόγιο, το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Έχουμε κάποια βιβλιαράκια, κάποια manuals εδώ. Θα δούμε και αυτά. Και εδώ έχουμε ένα καλώδιο USB. Έχουμε αυτήν εδώ τη βάση. Και έχουμε και αυτό εδώ. Θα αφήνω το κουτί στην άκρη. Ξεκινώντας από τα manual, έχουμε εδώ πέρα ένα manual που μας λέει τα βασικά του χαρακτηριστικά, αυτά που διαβάσαμε ουσιαστικά και στο πίσω μέρος του κουτιού, συν το γεγονός ότι γράφει ότι είναι αφαιρούμενο το καλώδιο USB, το είδαμε άλλωστε αυτό. Σε διάφορες γλώσσες τα γράφει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Ωραία. Εδώ έχουμε ένα λιφλετάκι, έτσι, κι άλλο ένα δίπλα, με τα διάφορα shortcut keys. Εδώ πέρα είναι στα κινέζικα και εδώ πέρα είναι στα αγγλικά, έτσι. Εδώ πέρα μας λέει πώς θα ανοιγοκλείσουμε τον μονοπίστιο φωτισμό, πώς δουλεύουμε τα multimedia πλήκτρα, πώς κλειδώνουμε το πλήκτρο των Windows, πώς αλλάζουμε προφίλ και πώς καταγράφουμε προφίλ. Τα γράφει όλα αυτά σε αυτό το φυλαδιάκι, σε αυτό το μονοσέλιδο. Εδώ βλέπουμε ουσιαστικά έτσι, το πώς μπορούμε να συνδέσουμε τη βάση στήριξη για την παλάμη, για να τη στερεώσουμε. Γι' αυτό έχει στη συσκευασία και αυτήν εδώ, αυτές εδώ πέρα τις βασούλες, οι οποίες χρειάζονται βίδωμα με τις βίδες που υπάρχουν. Εδώ πέρα προφανώς είναι το handrest που λέγαμε, είναι αυτό εδώ, θα το αφήσω εδώ πέρα λιγάκι. Και εδώ έχουμε το ίδιο το πληκτρολόγιο, το αφαιρώ από εδώ. Και αυτό εδώ λοιπόν είναι το Suppressor, το νέο gaming πληκτρολόγιο της Cooler Master, το οποίο έχει ωραία υφή, πλαστικά και ωραία αίσθηση και τα πλήκτρα, και κάπως εδώ έρχεται και ουσιαστικά στερεώνεται η βάση στήριξη για την παλάμη. Απλά πρέπει για να τη βιδώσουμε πρέπει να χρησιμοποιήσουμε προφανώς εδώ την ειδική βάση που ήταν μέσα στη συσκευασία και να τα βιδώσουμε πάνω σε αυτό το σημείο. Πηγαίνοντας από κάτω βλέπουμε εδώ και τα ποδαράκια για να είναι το πληκτρολόγιο υπογωνία, και έχω και το καλώδιο του USB εδώ δίπλα, ούτως ώστε να θυμηθούμε ότι το καλώδιο είναι αφαιρούμενο, με τη βάση, με την θύρα σύνδεσης να βρίσκεται εδώ πέρα, έτσι, πάνω δεξιά ουσιαστικά, όπως έχουμε το πληκτρολόγιο τοποθετημένο πάνω στο γραφείο μας. Εδώ λοιπόν, και εδώ πίσω πάει το πληκτρολόγιο, το καλώδιο το πληκτρολόγιο, και βλέπουμε λοιπόν όλα μαύρα. Έτσι τώρα δεν είναι φωτισμένο γιατί δεν το έχω συνδέσει με υπολογιστή. Τα 5 προγραμματιζόμενα πλήκτρα. Εδώ είναι τα πλήκτρα για την αυξομοίωση της έντασης της φωτεινότητας των πλήκτρων
του ήχου, εδώ, έτσι. Εδώ πέρα είναι το Windows Lock Key και τα υπόλοιπα απλή κλασική διάταξη, έτσι. Με επιπλέον στην πάνω δεξιά γωνία Play μπροστά και πίσω, δουλεύει σαν pause το Play. Κλασική διάταξη λοιπόν, με μικρό Enter εδώ, όχι μεγάλο, μικρή σημασία έχει αυτό. Αυτό λοιπόν είναι σε γενικές γραμμές το νέο οικονομικό gaming πληκτρολόγιο της Cooler Master Suppressor. Μπορείτε να τα βρείτε στα διάφορα καταστήματα που συνεργάζονται με την Cooler Master σε μια πάρα πολύ λογική τιμή.